Γεια σας φίλοι μου, και καλώς ήρθατε στο 4ο επεισόδιο για τη ζωή του Ιωάννη Καποδίστρια. Στο προηγούμενο επεισόδιο, είδαμε την καριέρα του στη Ρωσία και τον ρόλο του στις διεθνείς διαπραγματεύσεις. Σήμερα, θα εξετάσουμε τη σημαντική στιγμή που ανέλαβε την ηγεσία της Ελλάδας. Μετά την Επανάσταση του 1821, η Ελλάδα βρισκόταν σε χάος. Η χώρα ήταν ρημαγμένη από τους πολέμους, χωρίς σταθερή διοίκηση, και οι Έλληνες αγωνιστές ήταν διχασμένοι. Το 1827, η Τρίτη Εθνοσυνέλευση της Τριζίνας αποφάσισε να καλέσει τον Ιωάννη Καποδίστρια να αναλάβει τη θέση του πρώτου κυβερνήτη της Ελλάδας. Η απόφαση αυτή βασίστηκε στη διεθνή του φήμη και την αναγνώριση των ικανοτήτων του. Ο Καποδίστριας αποδέχτηκε την πρόσκληση και έφτασε στην Ελλάδα το 1828. Ήξερε ότι τον περίμενε ένα τεράστιο έργο. Η χώρα ήταν κατεστραμμένη, χωρίς οργανωμένες υποδομές ή οικονομία. Έπρεπε να αντιμετωπίσει ταυτόχρονα τις εσωτερικές διχόνοιες και την εξωτερική πίεση από τις μεγάλες δυνάμεις της Ευρώπης. Η πρώτη προτεραιότητα του Καποδίστρια ήταν η δημιουργία ενός λειτουργικού κράτους. Ξεκίνησε αμέσως την αναδιοργάνωση της διοίκησης, ιδρύοντας νέα κυβερνητικά όργανα και επιδιώκοντας να ενώσει τους διάφορους τοπικούς άρχοντες υπό μία κεντρική εξουσία. Παράλληλα, προσπάθησε να σταθεροποιήσει την οικονομία της χώρας, εισάγοντας τη χρήση του φοίνικα, του πρώτου εθνικού νομίσματος της Ελλάδας. Ο Καποδίστριας πίστευε ότι για να μπορέσει η Ελλάδα να ανακάμψει, θα έπρεπε πρώτα να επιτευχθεί η εσωτερική ειρήνη και ενότητα. Γι' αυτό επέβαλε αυστηρή κεντρική διακυβέρνηση, κάτι που όμως προκάλεσε αντιδράσεις από ορισμένους τοπικούς παράγοντες που ένιωσαν ότι χάνουν την εξουσία τους. Σταδιακά, κατάφερε να θέσει τα θεμέλια ενός νέου κράτους, με την ίδρυση σχολείων, δικαστηρίων και την προσπάθεια για ανάπτυξη των γεωργικών και εμπορικών δραστηριοτήτων. Παρά τα εμπόδια, ο Καποδίστριας κατάφερε να επιτύχει σημαντική πρόοδο, αποδεικνύοντας την αφοσίωσή του στην ανασυγκρότηση της χώρας. Στο επόμενο επεισόδιο, θα εξετάσουμε τις δυσκολίες που αντιμετώπισε στη διακυβέρνησή του και τις αντιδράσεις που οδήγησαν στην τραγική του δολοφονία. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το καμπανάκι για ειδοποιήσεις και να αφήσετε τα σχόλιά σας. Σας ευχαριστώ για τη στήριξή σας και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.